είτε σωματικά είτε ψυχικά, είναι ασθενής. Θα ήθελα ένα τελευταίο κομμάτι να το αφιερώσω σε αυτούς τους ανθρώπους. Είναι το Χαίρε Μαρία, είναι το πρώτο κομμάτι που είπαμε στην αρχή. Αυτό το κομμάτι είναι μια προσευχή προς την Παναγία, τη μουσική που έχει γράψει ο αείμνηστος Σπύρος Μαρκάτος, που είχε γράψει και το γνωστό σε όλους καράβι και τόσα άλλα κομμάτια για την Κεφαλονιά. Χρόνια σας πολλά, ευχαριστούμε πάρα πολύ, να έχετε υγεία, δύναμη και αγάπη, να έχετε μια όμορφη χρονιά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.